Χαίρετε κυρίες και κύριοι, εδώ Angry Ducks Production. Αυτό το πρώτο μου tutorial θα σας δείξω πώς να κάνετε το εφέ του πυροβολάτε στο Sony Vegas Pro. Αυτό λειτουργεί με οποιαδήποτε έκδοση, βλέπετε εγώ που έχω το 12. Λειτουργεί με οποιαδήποτε έκδοση 8, 9, 10, 11. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα χρειαζόσαστε ένα βίντεο με τον εαυτό σας, όπως το δικό μου, που έχετε να πυροβολάτε, και αυτό εδώ το βιντεάκι που είναι τα εφέ του πυροβολισμού. Αυτό μπορείτε να το πάρετε από εδώ, Detonation Films. Θα βάλω το link στο description. Λοιπόν, πάμε εδώ, πατάμε απλά την εικονίτσα, effects, stock footage. Λοιπόν, μετά τόσο λίγο. Ωραία. Πάμε κάτω μέχρι να βρείτε το muzzle flash and gun effects. Ωραία, κάτω από το φεγγάρι. Πατάμε μετά page key 4. Μετά πάμε κάτω μέχρι να βρείτε the best all purpose muzzle flashes ever. Ωραία, και κατεβάζετε download free zip file. Πατάμε και στο κατεβάζει, εντάξει, που το κατεβάσει ήδη. Το κάνετε extract στον υπολογιστή σας εδώ. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Βάζουμε το βίντεο μας πρώτα εδώ στο Sony Vegas. Με ακρίβεια, απλά γνωρίζετε αυτό, να κάνω κάτι. Ωραία. Κάνω delete αυτό. Ωραία, έχουμε το βίντεο μας. Μετά πατάμε εδώ κάτω που έχει άδειο χώρο, πατάμε insert video track και σας εμφανίζει εδώ πάνω ένα άδειο χώρο. Μετά πάμε εδώ, βάζουμε το βίντεο μας μέσα εδώ. Λοιπόν, αυτό βλέπετε πως είναι τόσο μεγάλο. Κρίμα. Εδώ πέρα βλέπετε ότι έχει Detonation Films και είναι από πάνω από το βίντεο. Για να διαγράψετε αυτό το μαύρο, το κάνουμε μετά. Πρώτα πάτε frame by frame μέχρι εδώ που διαγράφετε το Detonation Films. Πάτε το S, το διαχωρίστε και κάνετε ένα delete, ξαναφέρνετε. Μετά εδώ πέρα το κάνετε έτσι μέχρι να βρείτε αυτό που σας αρέσει. Αυτό το έχει πολλά, πρέπει να βρείτε ένα που σας αρέσει. Μισό, έχει κανένα ωραίο. Πάμε με αυτό. Βρίσκεται που αρχίζει, κάνετε ένα πίσω, πάτε το S, διαχωρίστε τα βίντεο, delete το προηγούμενο, το φέρνετε πίσω. Το πάτε στην αρχή. Ωραία. Τώρα, για να
προβλέψετε αυτό το μαύρο, πατάτε αυτό εδώ το πράσινο compositing mode και είναι στο σούρο α. Έτσι θα πατήσετε screen, βλέπετε, έφυγε το μαύρο και μπορείτε να προσέξετε πως αυτό αρχίζει από εδώ προς τα αριστερά, ενώ εγώ προβάλλω στα δεξιά. Να το φτιάξουμε αυτό, πάμε εδώ πέρα, event pan crop, μας ανοίγει αυτό και απλά πάμε εδώ πέρα που γυρίζει, το γυρίζουμε τούμπα έτσι και το τοποθετούμε εκεί που θέλουμε. Σε να βρω που αρχίζει το βίντεο, που αρχίζει να προβολάει. Εγώ κάνω αυτή την κίνηση, βλέπετε που πατάω σκανδάλι. Εδώ το βάζουμε εδώ για να δούμε φαίνεται. Βλέπετε πως δεν πάνε καλά, δεν είναι κάτω. Ωραία, σταματάμε εδώ, πάμε πάλι εδώ στο event pan crop και το φέρνουμε εδώ που θέλουμε. Εδώ αρχίζει να πυροβολάμε. Εσείς μπορείτε να το κάνετε πιο μικρό, αυτό το μεγαλώνει και γίνει πιο μικρό, αντίθετα. Το φέρνουμε εδώ θέλουμε, εδώ, ωραία. Τώρα για να δούμε αρχή, πάμε, δηλαδή, νομίζω είναι και ωραίο. Εσείς αν μπορείτε να βάλετε και το χέρι σας ακόμα για να το φτιάξετε αυτό, και τέλος, αν θέλετε επειδή θέλετε να βάλετε ήχο, μπορείτε να βρείτε, υπάρχουν κάποια δωρεάν site, πατήστε free sound effects ή free sounds και ψάξτε για gunfire και θα βρείτε κάποιο παρόμοιο. Το απλά το κάνετε drag έτσι από πάνω, εδώ να εμφανιστεί πάνω και το ρυθμίζετε ανάλογα, το πάτε frame by frame, βλέπετε που αρχίζει και βάζετε και τον ήχο. Αυτό ήταν το πρώτο μου tutorial, ελπίζω να σας άρεσε, κάντε subscribe και like και στα comments είμαι ενεργός αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι. Αυτά από μένα, τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια.